Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα το βίντεο θα είναι πιο μικρό. Θα σας δείξω τον εξοπλισμό μου για την καυτέρια που θα πάμε εδώ τον αγώνα. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, ο εξοπλισμός μας είναι αυτός που θα δείξω τώρα. Αυτή είναι η φανέλα του Παναθηναϊκού της περσινής σεζόν, αλλά από την boutique. Βλέπετε εδώ πέρα έχει και όλα τα πάντα, Adidas, 3 γραμμές. Είναι από την boutique αυτή, χωρίς παίχτη πίσω. Είναι μια πολύ ωραία φανέλα, αν και δεν πήγε καλά τότε η χρονιά, που θα τη βάλω σήμερα στην καφετέρια, που θα πάω να δω τον αγώνα. Το άλλο είναι το παντελονάκι αυτό, το οποίο δεν είναι real, αλλά είναι από μια φανέλα του Παλάσιος που είχα πάρει του Παναθηναϊκού τη σεζόν 21-22, που έχω 3 σεζόν τη σεζόν, όχι 3 φανέλες, 4 φανέλες τη σεζόν 21-22 του Παναθηναϊκού. Αυτά σε ό,τι αφορά τα ρούχα, φόρμα και σορτσάκι. Πάμε να δούμε τι άλλο θα βάλω. Έχουμε και λέμε παιδιά. Τη σεζόν 22-23 ο Παναθηναϊκός στο μπάσκετ είχε τερματίσει πρώτο-τελευταίος και είχαμε παίξει στο ΆΚΑ στην έδρα μας με τη Βαλένθια και χάσαμε για ένα πόντο που μας βάλανε τρίποντο στο τελευταίο δευτερόλεπτο 91-92. Ένας άνθρωπος έξω από το γήπεδο πριν τον αγώνα που είχα πάει να δω, ήμουν μέσα στο μάτς με τη Βαλένθια, πουλούσε κάτι κασκόλ και βρήκα αυτήν εδώ την κασκολάρα που γράφει Παναθηναϊκός κυπελούχος Ελλάδας, η σεζόν 2022, έχει το κύπελο εδώ και από πίσω γράφει Παναθηναϊκός και έχει λίγο το κύπελο εδώ πέρα και έχει και το σήμα. Είναι μια τέλεια κασκολάρα. Είναι καλοκαιρινό, δεν ζεσταίνεις άμα το βάλεις, που δεν είναι ακριβώς κασκόλ αυτά, λέγονται κάπως αλλιώς, αλλά εντάξει. Επίσης, δεν ξέρω άμα θα το βάλω επειδή κάνει ζέστη, αλλά ίσως θα το βάλω επειδή το βραδάκι τώρα δεν με νοιάζει, δεν με πολύ νοιάζει. Και πάμε να σας δείξω τι άλλο θα είχα πάρει άμα τώρα θα είχαμε χειμώνα. Όχι, αυτό είναι για το καλοκαίρι, ναι. Λοιπόν, πάμε παιδιά να σας δείξω. Λοιπόν, πάμε στο δωμάτιό μου. Λοιπόν, το δωμάτιό μου έχω αυτό εδώ που θα το έπαιρνα άμα ήταν χειμώνας, επειδή καλοκαίρι τώρα θα κάνει πολύ ζέστη και άμα βάλω και αυτό από πάνω εντάξει, στο χειμώνα εγώ έτσι όπως το φαντάζομαι θα μπορούσε να με κάνει να νιώθω λίγο πιο ζεστός, αλλά στο καλοκαίρι και σε κλειστό χώρο γιατί να το βάλω αυτό το καπελάκι. Και έχω κι άλλο ένα καπελάκι όμως που τώρα δεν ξέρω που το έχω, κάπου εδώ το έχω, ναι. Αυτός ήταν παιδιά ο εξοπλισμός μου για την καφετέρια που θα πάω σήμερα. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην Πανάθα μας και ελπίζω από το πρώτο μάτς να νικήσουμε. Okay. Να είναι τυπική η διαδικασία στο δεύτερο. Τα λέμε παιδιά, να έχετε ένα πολύ καλό πρωινό. Γεια σας.